πήγε εκεί να τη διώξει. Είναι πολύ ωραίο. Είναι νόστιμο.
τέλεια, ευχαριστώ πάρα πολύ επίσης. Σήμερα πραγματικά είναι καταπληκτική μέρα. Τώρα ψώνω σε όλα αυτά τα πράγματα, ενώ πραγματικά μπήκα απλά για να κοιτάξω και περιμένω το Mr. P για να συναντηθούμε να πάμε στο γιατρό. Ναι. Αυτό είναι το πιο ανοιχτό του. Ναι. Που μπορείτε να βάλετε. Αυτό δηλαδή, είναι και αδιάβροχο. Αλέκιαστα. Αλέκιαστα. Καλύτερα. Πες μου ένα ταυκάπα. Εξηγείο η ρακία, Κατάψυξη. Κατάψυξη, Πολύ μας βάλατε. Πολύ. Ναι. Άμα πεις θα πεις ένα. Είναι στοιχική. Είναι στα αυτού του καταναλώνει. Δεν έχει μέσα ούτε πάνω. Είναι 18 βαθμούς. Όχι, είναι ελαφρύ αυτό. Α, 18 είναι ελαφρύ. Το πρωτοάκι βγαίνει 26-27 βαθμούς και σε κλαίει το πάνω. Το είναι ό,τι το. Γεια σας, γεια σας. Χάρηκα πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Πολύ ωραία. Και δώρο πάλι ρακί. Η μέρα της ρακής. Τσακί. Καλή μας ρακί. Καλορίζικο. Καλορίζικο. Πρέπει το πρώτο τραπέζι. Σωστό. Ναι, ναι, ναι. Ό,τι δεν έχει στάκα. Ω, να στάκα. Κρέμα βουτύρου. Ωραία. Wow. Με τσίφρα και στάκα. Ω, θα είναι τέλειο. Δεν με μιλάτε. Κρεμμυδοπιτάκι. Δεν το πιτάκι. Ωραίο γλυκό. Κρύο κέρασο. Yeah.
Wow! Φράλη είναι καταπληκτική. Πήρα αυτό εδώ πέρα το μικρό σουρωτήρι. Είναι πάρα πολύ γλυκούλη για φρούτα και όταν θέλω να πλύνω λίγα πράγματα. Επίσης πήρα αυτό εδώ πέρα το meal planner, το οποίο έχει και μαγνήτη και κολλάει στο ψυγείο. Θα είναι πάρα πολύ βοηθητικό για το πρόγραμμα της εβδομάδας. Γιατί μέχρι στιγμής είμαι πάρα πολύ ανοργάνωτη. Πήρα επίσης αυτά τα δύο μαχαιράκια για να λύφεις βούτυρο και ένα νυχτήρι. Μ' αρέσει πολύ που είναι ξύλινα. Και τέλος πήρα αυτό εδώ το σετ. Θα τα ξαναπακετάρω όλα και θα τα κρατήσω για όταν μετακομίσουμε. Έμαθα σήμερα ότι αντί να μπούμε σε 3 εβδομάδες στο καινούργιο σπίτι, θα πάρει 5 εβδομάδες. Αλλά μέχρι τότε εγώ πίστευα ότι θα είχα τελειώσει. Με στεναχώρησε λιγάκι αυτή η πληροφορία, οπότε αποφάσισα να κάνω αυτό το φαγητό για να μου φτιάξει τη διάθεση. Δεν έχω φρέσκο γάλα που χρειάζομαι κανονικά, οπότε θα βάλω απλά βαπορέ και λίγο νερό. Θα κόψω τώρα ξεχωριστά τα δύο κρεμμύδια. Το ένα είναι για τη σάλτσα και το άλλο είναι για τα κεφτεδάκια. Κάνω σε μέγεθος καρυδιού. Νομίζω εάν είχα τρίψει το κρεμμύδι θα ήταν πολύ καλύτερα. Αλλά δεν πειράζει, τώρα το έκανα. Το χρώμα της σάλτσας είναι τόσο βαθύ.
Wow. Ωραίο. Mm. Νομίζω μου παραβράσαν τα κεφτεδάκια όμως. Πρέπει να είναι μαλακά. Πάρα πολύ ωραίο. Εντελώς διαφορετικό από το προηγούμενο που έχει κάνει. Καμία σχέση. Πάρα πολύ ωραίο. Thank you, να μας φτιάξει λίγο διάθεση. Πρέπει να κάνεις λίγη υπομονή. Ό,τι πιο comfort. Τέλειο. Ναι ρε φίλε. Έχει έρθει η εποχή. Είναι τέλειο αυτό το φαΐ. Τέλος πάντων. Για μήπως να το κάνω. Μην γεφυμίζουμε. Θα βάλω κατσίνη να σου φτιάξω και εσένα. Να το βάζουμε στο τέλος. Ας μας τις κόψε 4. Πιο καλά πάει. Στύψεις γιατί είναι λίγο. Ανταλλαγή. Ανταλλαγή. Άρα μες στο δικό σου είναι πολύ πιο ωραίο. Τι είναι. Έτσι είναι όλα. Τελείωσε. Η πρώτη εκπάθηση που μπορείς να πάρεις. Αλήθεια. Ναι ρε παιδιά, 2 γραμμάρες στα 100. Wow. Θα κρατήσω τα κεφάλια και το κέλυφος γιατί θέλω να κάνω ένα ζωμό.
πάρω τον κανονικό κρόκο κοζάνης, αλλά βρήκα αυτόν εδώ πέρα που είναι σε σκόνη, όχι αυτό που είναι σε κλωναράκια. Δεν μπορούσα να βρω ρύζι για πάελλα και γι' αυτό πήρα ένα ρύζι για ριζότο. Νομίζω ότι θα είναι εντάξει. Προσπάθησα να κάνω κρούστα από κάτω, αλλά επειδή το τηγάνι δεν είναι αντικολλητικό, απλά κάηκε στον πάτο. Όχ. Αυτό εδώ. Ίσως είναι παγωμένη βασικά. Για να δω. Με σοβολάει. Για δες, γιατί έχω πολύ περιέργεια. Πάρα πολύ νόστιμο. Αλήθεια. Είναι πάρα πολύ γευστικό το ρύζι. Είναι το πιο γευστικό ρύζι που έχω φάει. Πάρα πολύ ωραίο. Yes. Συγχαρητήρια. Πιο ωραία πολλά είναι το ρύζι. Πολύ νόστιμο. Έχει πολύ έντονη γεύση. Ό,τι έχουμε. Πολύ ωραίο. Εμένα δεν μου αρέσει το θαλασσινά. Είναι πάρα πολύ νόστιμο. Εντάξει, όλο δεν μου αρέσει το θαλασσινά και λίγο να μαγειρεύω θαλασσινά. Ναι, πραγματικά. Και εγώ δεν είμαι φαν με θαλασσινών τόσο. Αλλά αυτό δεν είναι καλά καθόλου. Δεν το ξανά τρώω. Και αυτό ρύζι είναι κάπως ζουμερό. Ναι. Είναι ωραίο balance. Σου γούσταρα? Κροκοζάνης πήρες σαφράν. Κροκοζάνης. Το πούμε κροκοζάνης. Βολτίτσα. Το κάνω παντού.
with me, nobody has to know where we gonna go. I was just calling to see if you're free Κοίτα, to έχει ένα run πρόσωπο. away with me, to run away with me. Don't tell your friends, let them know we're safe later on. Rose gold, sun on our skin, sleeping under stars when it's cold. I was just calling to see if you're free to run away with me. δεν έχει τόσο άγγιση.